ζυγίζουνε. Πήγαινε σε ονόματα τα ψάρια που φτιάχνουν αυτοί. Λοιπόν, εγώ θα σου πω τι πιάνουν τώρα και τι πιάνουν πιο μετά. Φρίσα που λέμε εμείς, μια σαρέγγα ας πούμε, το οποίο συνήθως είναι αυτό εδώ. Το οποίο αυτό συνήθως δουλεύουν οι ψαράδες για δόλωμα. Δουλεύανε παλιότερα και σαρδέλα, αλλά η σαρδέλα έχει ακριβήνει πάρα πολύ και δεν συμφέρει πια. Γιατί έχει εξαφανιστεί, γιατί οι ψαράδες πια χαθήκανε, η αλία εξαφανίζεται σιγά σιγά, διότι οι ψαράδες πια μεγαλώσανε, δεν υπάρχουν νέοι να μπουν πια στη θάλασσα μέσα, δεν υπάρχει ενδιαφέρον, η θάλασσα πια σιγά σιγά εξασθενεί και οι ψαράδες, οι μεγάλοι ας πούμε 60-70 χρονών καθένας, τα παιδιά του δεν κοιτάζει να τα ρίξει μέσα στη θάλασσα, πάει να το σπουδάσει κάπου αλλού, δεν έχει που να αφήσει το καΐτσι ο ψαράς και οι πιο πολλοί περιμένουν μια επιδότηση από την Ευρωπαϊκή Ένωση να εγκαταλείψει πια την αλία και στο τέλος σιγά σιγά τα καΐτσια σταματάνε. Τα παραδοσιακά καΐτσια τα σπάει η Ευρωπαϊκή Ένωση και καταστρέφεται ας πούμε η ιστορία, η παράδοση και το σπάει, εδώ δεν έπρεπε να το σπάει, πολύ σημαντικό αυτό. Όνομά σας κύριε. Χαράλαμπος. Κύριε Χαράλαμπε, αυτό το πράγμα, εγώ αν κάνω ένα συνέδριο αυτά που μου λέτε, Καταρχάς μπορώ να σας πω πάρα πολλά γιατί εμείς, θα σας πω εγώ τι λέω, θα σας πω ποιο μιλάτε. Εμείς έχουμε ιστορία αλίας πάνω από 100 χρόνια, όχι μιλητά, με στοιχεία. Είχαμε 50 καΐτσια. Δεν πιστεύω στην Ελλάδα να είχε κανένας τα καΐτσια που είχαμε εμείς στην οικογένειά μου. Η οικογένειά μου. Το γραμματζής Χαράλαμπο. Αυτό είναι γόπα, ας πούμε. Μία γόπα. Και σε μια περιοχή εδώ πέρα. Συνήθως η τράτα από τον Άγιο Νικόλαο. Είναι μαρίδα. Μαρίδα. Αυτό. Κουτσομούρα. Κουτσομούρα. Επίσης από τη μηχανότρατα. Από τη μηχανότρατα. Λιθρίνη. Επίσης από τη μηχανότρατα. Μπακαλιάρος. Επίσης από τη μηχανότρατα. Το τονίζω διότι η μηχανότρατα αυτή τη στιγμή μέχρι το Μάρτιο που ξεκινάει το γρηγρί να αλλιεύει, η άδεια του γρηγρίου σταματάει. Σταματάει το Δεκέμβριο και ξεκινάει το Μάρτιο. Ξεκινάει και δουλεύει από το Μάρτιο μέχρι το Δεκέμβριο. Αυτό λοιπόν το γρηγρί τώρα δεν εργάζεται. Και τώρα εργάζεται μόνο η μηχανότρατα. Η μηχανότρατα λοιπόν ξεκινάει από την 1η του Οκτώβρη και ξεκινάει και τελειώνει γύρω στα τέλη Μαΐου. Κάποιες δουλεύουν όμως και ενδιάμεσα το καλοκαίρι, διότι παίρνουν μια άδεια για ανοιχτού πελάγους, ας πούμε. Παίρνουν αλία εκτός χωρικών υδάτων, κάποια. Αυτή τη στιγμή λοιπόν όλη η Ελλάδα τρέφεται με τα ψάρια της μηχανότρατας. Εάν δεν υπήρχε λοιπόν το συγκεκριμένο σκάφος να τροφοδοτεί το κερατσίνι, ο οποίος είναι ο ναός, εκεί συγκεντρώνονται όλα, να πουλήσει στην αγορά και στη μηχανιώνα βέβαια και σε μέρη, δεν υπάρχουν ψάρια. Όλα τα ψάρια πρέπει να γίνουν πλέον εισαγωγή. Που γίνεται εισαγωγή, δηλαδή το 80% των ψαριών, θα σας πω, το 80% των ψαριών που πουλιέται στο κερατσίνι μέσα δεν είναι υλικό, είναι ξένο. Την Ισία, Μαρόκο και πολλά, σε μεγάλη και άλλα μέρη. Εάν δεν υπήρχε το συγκεκριμένο σκάφος της Μέσης Αλίας, το γρηγρί και μηχανότρατα, η παράκτη αλία δεν μπορεί να συντηρήσει το εκθειοτροφείο. Είναι το ψάρι του μέλλοντος, ο κόσμος δυστυχώς θα τρώει πάρα πολύ ψάρι εκθειοτροφείου, δεν υπάρχει άλλη λύση. Εδώ έχει ένα πολύ μεγάλο το οποίο έχει κλείσει τώρα και κάποια χρόνια, πολύ μεγάλο εκθειοτροφείο. Έχει η Ελλάδα πολλά εκθειοτροφεία, το οποίο βγαίνει και εξωτερικό πολλά ψάρια, κάνει εξαγωγή. Είναι πολύ καλύτερο βέβαια το ψάρι του εκθειοτροφείου από οτιδήποτε πουλιέται στην αγορά μέσα κλειστό σε ένα κουτάκι. Αυτό που είναι κλειστό στο κουτάκι είναι πολύ χειρότερο από το εκθειοτροφείο. Και το εκθειοτροφείο βέβαια είναι πολύ καλύτερο από τα ψάρια τα οποία, από τα ζώα, τα οποία είναι και αυτά ελεγχόμενα, γιατί τουλάχιστον αυτό είναι και λίγο ένα ψάρι το οποίο ζει στη θάλασσα, δεν είναι της στεβιάς, δεν το πιάνουν όλοι μένα το καρφώνουν, έχει και αυτό τις αντιβιώσεις του, όμως επειδή είναι τέτοια, ας πούμε, είναι ψάρι, όπως για το κάνεις είναι ψάρι. Είναι λίγο καλύτερο από τα ζώα που εκτρέφονται του εκθειοτροφείου. Όμως